Το PlayStation 4, μία από τις πιο ιστορικές και πιο γνωστές παγκοσμίως κονσόλες που κυκλοφόρησαν από τα χέρια της Sony. Οπότε, καλησπέρα τιτάνες μου, τι μου κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο πάμε να δούμε αν αξίζει το PS4 το 2026. Μετά από τις όχι ικανοποιητικές πωλήσεις που έκανε η τρίτη κονσόλα της Sony, το PlayStation 3, η Sony αποφάσισε να κυκλοφορήσει κάτι καινούριο. Τι ήταν αυτό που μόλις παρακολουθήσαμε? Αυτή ήταν η ανακοίνωση και η κυκλοφορία της νέας κονσόλας της Sony, το PlayStation 4. Ο γνωστός ανταγωνιστής του πρώην Microsoft Xbox One και της μετέπειτα κυκλοφορημένης κονσόλας της Nintendo, του λεγόμενου Nintendo Switch. Ωστόσο, σήμερα δεν θα επικεντρωθούμε σε αυτά τα δύο, θα επικεντρωθούμε στην κονσόλα της Sony. Με διάφορα παιχνίδια όπως το Killzone, Shadowfall και φυσικά ένα τεράστιο το Destiny, η Sony κατάφερε να δημιουργήσει μια βιβλιοθήκη με πάνω από 4.000 παιχνίδια για το PlayStation 4, κατατάσσοντάς την στην τέταρτη κονσόλα παγκοσμίως σε πωλήσεις. Ωστόσο, δεν ήταν μόνο αυτό που έκανε την κονσόλα να έχει τόσες πωλήσεις, ήταν και τα specs με τα οποία έρχονταν η κονσόλα, καθώς για χρονολογίες 2013 ήταν πολύ ικανοποιητικά για τον μέσο καταναλωτή. Ωστόσο, βέβαια, όπως γνωρίζουμε, κυκλοφόρησαν και άλλες εκδόσεις του PlayStation 4, με την πιο γνωστή να είναι το PS4 Fat που κυκλοφόρησε το 2013, το PS4 Slim και το PS4 Pro που κυκλοφόρησαν μετέπειτα το 2016. Βγήκαν και κάποια limited editions του PlayStation 4 μετρώντας πάνω από 80 διαφορετικά είδη. Εδώ πέρα βλέπουμε το κύριο χαρακτηριστικό του PS4. Στο δικό μας, επειδή είναι το FAT, έχουμε τη LED μπάρα, όπου τώρα που είναι πορτοκαλί δείχνει ότι η κονσόλα είναι σε αδράνεια, ενώ όταν πατάμε το κουμπί έναρξης κονσόλας ενεργοποίησης βλέπουμε ότι αναβοσβήνει αυτό το μπλε το φως, που σημαίνει ότι η κονσόλα ανοίγει. Με το που σταματήσει να ανάβει το μπλε φως, βλέπουμε ότι ανάβει ένα άσπρο για να δείξει ότι η κονσόλα είναι σε λειτουργία. Ωστόσο, όταν πατάμε το κουμπί για να κλείσει η κονσόλα, βλέπουμε ότι αναβοσβήνει αυτό το ανοιχτό μπλε πάνω στην ένδειξη LED, που και μετέπειτα θα αλλάξει σε πορτοκαλί για να δείξει ότι η κονσόλα βρίσκεται σε λειτουργία stand-by. Τώρα πάμε να δούμε και το χειριστήριο του PlayStation 4. Ίσως ένα από τα πιο βολικά τα οποία έχουμε αγγίξει. Εδώ πέρα βλέπουμε στα χέρια μας το PlayStation 4 χειριστήριο ή αλλιώς γνωστό ως DualShock 4. Εμείς συγκεκριμένα έχουμε την πρώτη έκδοση του DualShock 4, καθώς η κονσόλα μας είναι το PS4 Fat, επομένως δεν έχει τη LED μπάρα την οποία έχει επάνω στο touchpad τα καινούρια χειριστήρια του PlayStation 4. Βλέπουμε εδώ πέρα διάφορα χαρακτηριστικά του PS4, όπως είναι η LED μπάρα που έχει
ακριβώς ανάμεσα από τα triggers στο PlayStation χειριστήριο, το touchpad που έχει το χαρακτηριστικό της κονσόλας, τα νέα thumbsticks που βλέπουμε που είναι έτσι σχεδιασμένα για να έχεις καλύτερο grip. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι και τα bumpers και τα triggers έχουν αλλάξει, καθώς και το όλο design του χειριστηρίου έχει αλλάξει, κάτι που δεν θυμίζει τα γνωστά χειριστήρια που είχαμε μέχρι προηγουμένως. Τώρα πάμε να δούμε τη συλλογή μας από παιχνίδια. Αρχικά έχουμε το Street Fighter 5, ένα φανταστικό παιχνίδι για δύο παίκτες. Προσωπικά εγώ και ο αδερφός μου το απολαμβάνουμε κάθε φορά που το παίζουμε, ειδικά όταν το νικάω, έτσι. Είναι φανταστικό. Θα το πρότεινα αν έχετε αδέρφια με τα οποία θέλετε να παίξετε μαζί. Μετά έχουμε το God of War Day One Edition. Είναι εκπληκτικό παιχνίδι, είναι από τα best seller του PlayStation 4, από τα πιο γνωστά για το PlayStation 4. Έχει τέλεια ιστορία, έχει τέλεια γραφικά και ειδικά πλέον που είναι και στα ελληνικά το God of War είναι ακόμα καλύτερο. Τώρα βλέπουμε εδώ πέρα το NBA 2K22 μπροστά με τον Luka Doncic όταν ήταν ακόμα στους Mavericks, ωστόσο δεν πειράζει. Ένα φανταστικό παιχνίδι για δύο και περισσότερους παίκτες, όταν φυσικά είναι λάτρεις του μπάσκετ, επομένως θα το πρότεινα ανεπιφύλακτα, αν και είναι λίγο παλιό. Μετά έχουμε το The Crew Motorfest, ένα φανταστικό racing game που έβγαλε η Ubisoft για το PlayStation 4. Και από άποψη γραφικών ωστόσο και από άποψη open world είναι από τα πιο εκπληκτικά παιχνίδια που έχουμε παίξει εμείς στο PlayStation 4. Και τέλος έχουμε το Ratchet & Clank, το μοναδικό game που πρόλαβα να τερματίσω μέχρι στιγμής και να πάρω την πλατίνα στο PlayStation 4. Για να κρύβει, έγινε το προηγούμενο καλοκαίρι. Ήταν ένα από τα πιο φανταστικά παιχνίδια που έχω παίξει στην οικογένεια της PlayStation. Θα το πρότεινα για τους μικρούς μας φίλους που βλέπουν αυτή τη στιγμή το βίντεο. Ωστόσο κάποια παιχνίδια είναι στα γερμανικά, γιατί τα έφερε ο ξάδερφός μου από τη Γερμανία, οπότε γι' αυτό ήταν τα εξώφυλλά τους μερικές φορές γερμανικά. Ωστόσο δεν παίζει ρόλο, καθώς υποστηρίζουν πλήρως την αγγλική γλώσσα και μερικά υποστηρίζουν και την ελληνική. Τώρα εδώ πέρα βλέπουμε συμμαζεμένα τα παιχνίδια μου. Οπότε, αξίζει το PlayStation 4 το 2026? Αν είσαι λάτρης του gaming και ειδικά της χρονολογίας 2010 έως 2020, τότε στο προτείνω ανεπιφύλακτα, αν θες να παίζεις σε φυσική κονσόλα και όχι σε backwards compatible PlayStation 5. Έχει μια τεράστια βιβλιοθήκη όπως προαναφέραμε και διάφορα indie games τα οποία συνεχίζουν να βγαίνουν για το PS4. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο τιτάνες μου. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe και θα τα πούμε εμείς στο επόμενο βίντεο. Όπως λέμε, Tekken Games above everything. Γεια σας!